Για να εργαστείς, έκατσες τουλάχιστον 12 χρόνια στα θρανία. Για να γίνεις γονιός όμως, δεν σε προετοίμασε ποτέ κανείς. Και όταν γεννιέται το μωρό σου, ένα χάος. Πώς το κρατάω, γιατί κλαίει, γιατί δεν κοιμάται. Και ψάχνεις στο διαδίκτυο, ρωτάς φίλους, συγγενείς, αλλά ο καθένας σου λέει κάτι διαφορετικό. Και μετά γεμίζεις και ενοχές γιατί δεν τα κάνεις όλα όπως πρέπει. Πώς λοιπόν μπορείς να γίνεις ο γονιός που θέλεις, χωρίς να βασανίζεις από τύψεις και χωρίς να σπαταλάς τον πολύτιμο χρόνο σου. Υπάρχει άραγε το μέρος που μπορείς να βρεις τις απαντήσεις για το μεγάλωμα του παιδιού σου εύκολα, γρήγορα και με εγκυρότητα. Υπάρχει και είναι το Project Parenting, η πρώτη διαδικτυακή εκπαιδευτική πλατφόρμα για γονείς στην Ελλάδα. Με υλικό που δημιουργείται από επιλεγμένους επαγγελματίες της γονεϊκότητας για όλα τα θέματα που μπορεί να σε απασχολούν από την εγκυμοσύνη μέχρι και την εφηβεία. Θέματα όπως πώς ηρεμείς το μωρό σου όταν σπαράζει από το κλάμα μέσα στη νύχτα, τι κάνεις όταν το παιδί σου λέει πάλι θα γυρίσεις αργά από τη δουλειά, πώς να σε ακούει όταν το μιλάς και να μην λέει συνέχεια όχι, πώς να αγαπήσεις τα λαχανικά και να μην τρώει μόνο μακαρόνια με τυρί, τι κάνεις όταν σε αγνοεί στην εφηβεία και κλείνεται στο δωμάτιό του με ένα κινητό στο χέρι. Κάθε στιγμή με το παιδί σου μετράει και γράφεται μέσα του βαθιά. Πώς μπορείς να ζήσεις όλες αυτές τις στιγμές γνωρίζοντας τι χρειάζεται να κάνεις και νιώθοντας σιγουριά για τις επιλογές σου. Και όταν φτάσει 16, 17, 18 χρονών να έρχεται σε σένα και να σου λέει τι το απασχολεί, να ζητάει τη δική σου βοήθεια και να σε εμπιστεύεται. Πόσο θα πλήρωνες γι' αυτό? Πολλοί θα έλεγαν όσα χρήματα έχουν. Εγώ όμως σου λέω ότι δεν χρειάζεται. Στο Project Parenting μπορείς να αποκτήσεις τη σχέση που λαχταράς να έχεις με το παιδί σου από μόλις 13 ευρώ το μήνα. Εσύ θα έδινες 13 ευρώ το μήνα για να αποκτήσεις σιγουριά για κάθε απόφαση που παίρνεις για το μεγάλωμα του παιδιού σου. Γίνε μέλος στο Project Parenting και κοιμήσου το βράδυ σαν μπουλάκι, γνωρίζοντας ότι προσφέρεις στο παιδί σου τις πιο πολύτιμες αναμνήσεις που τις βλέπετε μετά από χρόνια σε φωτογραφίες και κλαίτε παρέα από τα γέλια. Γεια σας, καλησπέρα. Έτσι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα webinar με το Project Parenting. Και σήμερα έχουμε έτσι πολύ εκλεκτούς καλεσμένους, για τους οποίους έτσι θα σας μιλήσω πολύ λίγο. Βλέπω εδώ στα σχόλια έχετε ξεκινήσει, μας γράφετε ότι είστε από Αγρίνιο, από Αθήνα, Γάλλο, βλέπω, Κόρινθο, βλέπω, πριν είδα και την πατρίδα μου, τη Θεσσαλονίκη, Χανιά. Θα ήθελα έτσι, όσο ξεκινάμε σιγά-σιγά, να μας πείτε αν είστε πρώτη φορά μαζί μας ή αν έχετε ξαναπαρακολουθήσει έτσι, κάποιο συνέδριο, κάποιο webinar από το Project Parenting, έτσι για να γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Και πάμε έτσι να ξεκινήσουμε, να μπούμε και στο θέμα, τι θα συζητήσουμε σήμερα, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα γονέων, η οποία ήταν εχθές, 1 Ιουνίου. Αποφασίσαμε μαζί με την Craft Paints να κάνουμε έτσι αυτό το πολύ ωραίο webinar και να συζητήσουμε για το παιδικό δωμάτιο, για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε ουσιαστικά ένα δωμάτιο μέσα στο οποίο το παιδί θα ηρεμεί, θα ξεκουράζεται, θα χαλαρώνει και θα μπορεί να συγκεντρώνεται αργότερα όταν έτσι θα έρχεται η ώρα του διαβάσματος. Οπότε πάμε να γνωρίσουμε λίγο την Craft Paints. Φαντάζομαι όλοι την ξέρετε, όλοι έτσι έχετε αξιοποιήσει υλικά της για τα σπίτια σας, για να βάσετε τους χώρους σας, η οποία έτσι είναι και κάνουμε μαζί σε συνεργασία αυτό το webinar, όπως σας είπα και πριν. Και έτσι να σας πω και 2 λόγια για την εταιρεία. Ουσιαστικά η Craft Paints είναι αμιγώς ελληνική εταιρεία. Δραστηριοποιείται εδώ και 90 χρόνια στον χώρο των χρωμάτων, με προϊόντα φιλικά στον άνθρωπο και το περιβάλλον. Έτσι, έχει χιλιάδες αποχρώσεις και θέλω έτσι να κάνω και ένα, να σας δείξω κάποια πράγματα, γιατί μας έχει στείλει πάρα πολλούς, μας έχει στείλει καταλόγους με όλα αυτά τα πάρα πολύ ωραία χρώματα που μπορείτε έτσι να βρείτε. Και έτσι έχει χιλιάδες αποχρώσεις που μπορεί να διακοσμεί μοναδικά τοίχους, ξύλινες και μεταλλικές επιφάνειες, ενώ αποτελεί ιδανικό σύμμαχο στην ανακαίνιση ενός σπιτιού με πλήρη προϊόντική γκάμα. Συνδυάζοντας πάντα φυσικά ποιότητα, αισθητική, πιστοποιήσεις και αξιοπιστία για κάθε ανάγκη της οικογένειας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί έτσι χάρη στην Craft Paints είμαστε εδώ σήμερα και συζητάμε για αυτό το πολύ ωραίο θέμα, το οποίο η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε συζητήσει στο Project Parenting, δεν έχουμε κάνει κάτι αντίστοιχο μέχρι τώρα. Και, εντάξει, μαζί μας θα έχουμε την αγαπημένη μας Μαριάννα Ντονακάκη, η οποία ουσιαστικά αυτή θα απαντήσει όλες μας τις ερωτήσεις σήμερα, την οποία πάμε να γνωρίσουμε πάρα πολύ γρήγορα μέσα από ένα βίντεο.
και μετά να την καλωσορίσουμε και στο διαδικτυακό πλατό. Είμαι η Μαριάννα Αντωνακάκη, είμαι ψυχολόγος, παιγνιοθεραπεύτρια, τραυματοθεραπεύτρια. Εργάζομαι με παιδιά και εφήβους μέσα από την παιγνιοθεραπεία, καθώς επίσης και μια σειρά από άλλες προσεγγίσεις που αφορούν ψυχοθεραπεία μέσα από φωτογραφίες, μέσα από ομάδες ψυχικής ανθεκτικότητας και ενδυνάμωσης, καθώς επίσης και συμβουλευτικές ομάδες γονέων ή και ομάδες παιδιών. Έχω την πολύ μεγάλη χαρά να είμαι στο Project Parenting από τα πρώτα βήματα της πλατφόρμας και την πολύ μεγάλη ευλογία να συνεχίζουμε τη συνεργασία μας και να συμπορευόμαστε. Το Project Parenting, εκτός από τις κοινές αξίες των ανθρώπων, είναι πολύ κοντινός και οικείος ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζουν το όραμα του να φροντίζουν τους γονείς και τα παιδιά σε μια εποχή που τα πράγματα αλλάζουν πάρα πολύ δύσκολα. Μέσα από την ακεραιότητα της επιστήμης, την αγάπη για την έρευνα, το παιχνίδι, την επιλογή των συνεργατών που ο καθένας φέρνει το όραμά του, τη γνώση του, την επιστήμη του στη συλλογικότητα της πλατφόρμας αυτής, κάνουμε τον κόσμο καλύτερο, όχι γιατί αυτό είναι μια ατάκα που πουλάει σήμερα, διότι αυτά είναι τα αποτελέσματα που επιστρέφονται από τους ανθρώπους που είναι στην παρέα μας. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά και θα ήθελα να συνεχίσω να συμπορεύομαι με το Project Parenting. Εντάξει, Μαριάννα, εγώ τι να πω. Βλέπω σχόλιο δίπλα ότι έχουμε μαζί θαυμαστές σου. Είναι αμοιβαίος ο θαυμασμός προς όλους. Και χαίρομαι γιατί είμαστε και οι δύο σε στα φόντα. Δεν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε χρώματα ως μπέζ προσωπικότητες. Ευτυχώς δεν είναι καμιά μας. Αχ, ρε Μαριάννα. Λοιπόν, βλέπω έτσι εδώ πέρα διάφορους ανθρώπους στα σχόλια που λένε ότι έχουν παρακολουθήσει έτσι, είτε μας βλέπουν πρώτη φορά, είτε έχουν ξαναυπάρξει μαζί μας, φαντάζομαι έτσι σε συνέδρια. Και να πω έτσι ότι σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις μαζί με τη Μαριάννα. Οπότε με πολύ χαρά να μας τις γράψετε στα σχόλια και έτσι στην πορεία της συζήτησής μας θα τις φέρουμε στο προσκήνιο. Λοιπόν, δεν κρατάω κανέναν άλλον σε αγωνία. Λέω να ξεκινήσουμε και να μας πεις για το ποια χρώματα θεωρούνται κατάλληλα και να το πάμε αναηλικιακές φάσεις. Για βρέφη, μετανήπια και παιδιά έτσι σχολικής ηλικίας. Το πρώτο το οποίο θεωρείται κατάλληλο είναι εκτός χρωματικής παλέτας και είναι αυτό που αναγράφεται στις συσκευασίες και είμαστε πολύ τυχεροί που σήμερα η Craft έρχεται να καλύψει αυτή την προϋπόθεση. Είναι χρώματα τα οποία δεν κάνουν κακό και η σύστασή τους, η κατασκευαστική και η χημική είναι τέτοια που επιτρέπει να ζούμε με ευκολία, με εργονομία και με ασφάλεια. Οπότε είτε διαλέξω ένα ροζ, ένα κίτρινο, ένα πορτοκαλί, ένα τρυφερό πιο απαλό ροζ, το βασικό είναι ότι πρόκειται για χρώματα νερού. Ναι, είναι μία συνάντηση σημερινή η οποία υποστηρίζεται από την Craft, αλλά το Project Parenting υποστηρίζεται και υποστηρίζει brand τα οποία συνάδουν με τις αξίες του. Οπότε πρόκειται για χρώματα τα οποία, εάν μιλάμε για ένα βρεφικό περιβάλλον, είναι τέτοια που δεν επηρεάζουν το πολύ ευαίσθητο αναπνευστικό. Είναι χρώματα νερού με πάρα πολύ χαμηλό VOC. Εάν πρόκειται για χρώματα που αφορούν ξύλινες επιφάνειες, που πάλι είναι χρώματα νερού, είναι εκείνα τα οποία το παιδάκι μπορεί να πιάσει και πολύ συχνά στους πρώτους μήνες μετά το μπουσούλημα, που η αγαπημένη αίσθηση πρόσληψης πληροφορίας είναι το στόμα, όλα μπαίνουν στο στόμα. Είναι χρώματα τα οποία δεν είναι τοξικά. Και σε ό,τι αφορά τις πιο παιδικές ηλικίες, από την νηπιακή ηλικία και την παιδική ηλικία, πολύ αγαπημένα για τις μαμάδες είναι εκείνα τα χρώματα τα οποία καθαρίζουν. Οπότε μεταξύ παθαίνω ανακοπή γιατί το φρεσκοβαμμένο δωμάτιο ξαφνικά έχει μια εικαστική παρέμβαση Πικάσο με μαρκαδόρο, μέχρι το επιτρέπω στο παιδί να είναι εκφραστικό. Όλα αυτά λοιπόν τα αγκαλιάζει η Craft. Τώρα, η χρωματική παλέτα με την οποία ξεκίνησε στη σημερινή συνάντηση, που απαντάει στις 3 παραμέτρους στις οποίες ξεκινήσαμε και αφορούν την ασφάλεια και την ποιότητα και τις πιστοποιήσεις τις οποίες ανταποκρίνεται μια εταιρεία χρωμάτων, έχουν πάρα πολλές επιλογές. Η ψυχολογία
έχει διάφορες μανίες, αλλά δεν έχει χρωματομανία. Οπότε δεν υπάρχει κατάλληλο χρώμα. Κατάλληλο χρώμα είναι αυτό που θεωρεί αρχικά η οικογένεια που θα φτιάξει το βρεφικό δωμάτιο, ότι είναι κατάλληλο για να υποδεχθεί το παιδάκι της, το βρεφάκι της, όπως το έχει ονειρευτεί. Αν είχαμε εδώ την Αθηνά, την Καρατζά μαζί μας, η οποία έχει ένα πάρα πολύ ισχυρό συμπεριφορικό μανιφέστο σε σχέση με τα στερεότυπα, θα μας έλεγε ότι δεν είναι τα κοριτσάκια δεξιά με ροζ, τα αγοράκια αριστερά με γαλάζιο, είναι ό,τι θέλω. Συνήθως όμως η μετάβαση από το μεευτήριο, που πρακτικά είναι οι πρώτες οπτικές αναφορές, έστω σε ασυνείδητο επίπεδο για ένα βρεφάκι, είναι πολύ ήπια και απαλά χρώματα. Αλλά κανείς δεν έπαθε τίποτα με ένα έντονο χρώμα. Στις νηπιακές ηλικίες που χρειάζεται να συνδεθεί το παιδάκι μαζί με δραστηριότητες, μπορούμε να έχουμε μία πιο εκφραστική παλέτα στο παιδικό δωμάτιο. Δηλαδή, να μπορεί να λειτουργήσει σε ζώνες οι οποίες είναι πολύ εύκολα οπτικοποιήσιμες, γιατί μπορεί να έχουμε μια γωνιά του τοίχου βαμμένη έτσι, ή μπορεί να είναι ένα σταθερό αρχιτεκτονικό στοιχείο, μια κολόνα με ένα δοκάρι και ένα χαλί, μια μοκέτα σε αντίστοιχα χρώματα τέτοια. Και στα παιδιά της σχολικής ηλικίας είναι πολύ σημαντικό να μπορεί να υποστηρίζει ξεκάθαρες λειτουργίες, τη λειτουργία του ύπνου, τη λειτουργία του παιχνιδιού, τη λειτουργία της μελέτης, της ηρεμίας, και εκεί υπάρχει ένα θεωρητικό υπόβαθρο σε σχέση με τα χρώματα, αλλά επειδή οι περισσότερες θεωρίες πια είναι στο color in context προσανατολισμένες, δηλαδή ότι το χρώμα εξυπηρετεί το περιβάλλον, όπως λέγανε στην αρχή του μοντέρνου κινήματος, form follows function, η μορφή υποστηρίζει τη λειτουργία της και εδώ το χρώμα υποστηρίζει τη λειτουργία. Οπότε αν για μια οικογένεια το κόκκινο είναι ένα χρώμα που σημαίνει ζεστασιά, παρέα, συντροφικότητα, συνύπαρξη, μπορεί να υπάρχει ένα κόκκινο στοιχείο στο χώρο τον οποίο ζουν τα παιδιά. Αυτό το οποίο θέλω να πω, κλείνοντας την ερώτησή σου, και ελπίζω να μην την άνοιξα πολύ, είναι ότι υπάρχουν χρώματα που ταιριάζουν στην ηλικία βάση ποιότητας, για να το κλείσω. Οπότε θέλουμε όσο το δυνατόν ασφαλέστερα χρώματα, βάση εντοπιότητας, που σημαίνει τι ταιριάζει σε αυτή την κουλτούρα και σε αυτή την οικογένεια. Αν ήμασταν Μεξικανοί, θα διαλέγαμε πολύ έντονα χρώματα, θα διαλέγαμε χρώματα τα οποία είναι πολύ ζεστά, πολύ θερμά, γιατί αυτή ήταν η κουλτούρα μας. Αν ήμασταν Σκανδιναβοί, θα διαλέγαμε χρώματα τα οποία είναι πιο κοντά σε αποχρώσεις παλ. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κάνει τον κάθε άνθρωπο να μπαίνει σε έναν χώρο και να αισθάνεται ότι εκεί ανήκει, αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Για σας το project και για μένα στο γραφείο μου, το μπλε είναι το χρώμα που μας κάνει να αισθανόμαστε ότι μπορούμε να ανήκουμε. Μαριάννα, εντάξει, πάντα μπορώ να κάθομαι να σε χαζεύω. Θεωρώ ότι περιτεύω σε αυτή τη συζήτηση. Ξέρεις, σε κρατάω πολύ, γιατί... Για να κάνουμε κουβέντα και γιατί θα ήμασταν πολύ βαρετοί να ανέβαινα και να έλεγα αρνάκι άσπρο και παχύ της craft καμάρι μόνο. Ναι. Κρατάω πολύ. Η αλήθεια είναι ότι πριν πούμε ότι θα κάνουμε έτσι αυτό το θέμα, δεν είχα μπει σε διαδικασία. Εντάξει, δεν έχω βρεθεί και σε αυτή την κατάσταση να πω θα φτιάξω ένα παιδικό δωμάτιο, τι χρώματα, πώς πρέπει να επιλέξω τα χρώματα με έναν τρόπο ώστε να το παιδί να μπορεί να ξεκουράζεται, να ηρεμεί, Και λέω μετά, κοίτα να δεις, που είναι σημαντικό. Εγώ το έχω στο μυαλό μου ότι αν κάποια στιγμή το έκανα, θα έμπαινα σε ένα Pinterest κάπου, ας πούμε, θα έλεγα για να δω έτσι, να βρω έμπνευση, τι μου αρέσει, αφού ξέρω ότι τα γούστα μου είναι αυτά. Πώς μπορώ να το φέρω. Οπότε, όταν είπαμε ότι θα κάνουμε το webinar, λέω, κοίτα να δεις ένας παράγοντας που χρειάζεται να λαμβάνουμε υπόψη. Αλλά τώρα έτσι όσο συζητάμε, ακούω πάρα πολύ και όλο αυτό το κομμάτι της κουλτούρας, του στοιχείου που φυσικά μας επηρεάζει και στα σπίτια μας. Και εν τέλει, αυτό που κράτησα πολύ είναι ότι, εντάξει, αν έβαψα το δωμάτιο φούξια με το που γύρισα από το μευτήριο, εντάξει, δεν έγινε και κάτι. Δεν χρειάζεται να βγάλω το μπαστίκι και να πω τι έκανα. Ξέρεις, υπάρχει μια influencer, μια αρχιτεκτόνισσα influencer, η οποία έχει εδραιώσει την εξής ατάκα και λέει «If it's ugly, paint it». Αν είναι άσχημο, βάψτε το. Και η αλήθεια είναι ότι το χρώμα επιδρά θεραπευτικά, επηρεάζει τη διάθεση, επηρεάζει τη συγκέντρωση, επηρεάζει τον ύπνο, επηρεάζει τη διημέρευση. Και αυτό που χρειάζεται να θυμούνται οι γονείς που μας παρακολουθούν είναι ότι το παιδικό δωμάτιο δεν είναι ένα μέρος της κάτοψης στο διαμέρισμα ή στην μονοκατοικία. Το
δωμάτιο δεν έχει την ίδια χρήση για το παιδί όπως έχει για μας τους μεγάλους, που ας πούμε ότι έχει κυρίως χρήση ύπνου και όλες τις άλλες ευλογημένες χρήσεις που οδηγούν στην τεκνοποίηση για να έχουμε και παιδικό δωμάτιο. Αλλά το παιδικό δωμάτιο είναι χώρος διημέρευσης. Εκεί θα φάω, εκεί θα παίξω, εκεί θα υποδεχτώ τους φίλους μου, εκεί θα καταφύγω, εκεί θα κοιμηθώ, εκεί θα διαβάσω, εκεί θα σταθώ πρώτα όρθιο ως μωρό να περπατήσω, εκεί θα ανακαλύψω τα υλικά, εκεί είναι τα πράγματά μου, η περιουσία μου, η δημιουργικότητά μου, εκεί είναι η τέχνη μου. Οπότε επηρεάζει το χρώμα ως μία εκδοχή αισθητηριακού περιβάλλοντος, γιατί παράγει συχνότητα, αλλά όχι μόνο του. Πάντα έχουν να κάνουν και τα βασικά αρχιτεκτονικά στοιχεία ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι σε αυτήν την επιρροή. Τα ανοίγματα, η ίδια η χωροταξία. Ο Le Corbusier, που ήταν ένας από τους κορυφαίους αρχιτέκτονες του 20ου αιώνα, που δεν είχε σπουδάσει αρχιτεκτονική, ήταν ένας πολύ χαρισματικός άνθρωπος, έλεγε ότι η πιο έντονη εκδοχή τέχνης, από την οποία δεν μπορείς να ξεφύγεις ποτέ, είναι η αρχιτεκτονική. Αν δεν σ' αρέσει ένα έργο τέχνης, το βγάζεις, το ξεκρεμάς, το πετάς. Αν δεν σ' αρέσει η μουσική, την κλείνεις, τη χαμηλώνεις. Εάν δεν σ' αρέσει ένα ρούχο, το βγάζεις. Αλλά δεν μπορείς να πετάξεις από πάνω μια αρχιτεκτονική και ζεις μέσα σε αυτή. Και η αλήθεια είναι ότι το περιβάλλον, ανθρωπολογικά και ψυχολογικά μιλώντας, δημιουργεί συμπεριφορές. Άρα, λοιπόν, φροντίζοντας το περιβάλλον, φροντίζουμε και τις συμπεριφορές. Τα χρώματα, δεδομένης της φύσης τους και της διαπερατότητάς τους στο φως, μπορεί να επιτρέψουν αντιθετικά ή συνθετικά συμπεριφορές. Για παράδειγμα, να απορροφήσουν ή να αντανακλούν φως. Μπορεί να δημιουργήσουν περισσότερη εγρήγορση, ειδικά αν συνδυαστούν και με υφή. Γιατί δεν είναι μόνο το χρώμα, εάν είναι πλακάτο ενιαίο, είναι το χρώμα αν θα συνδυαστεί και με κάτι άλλο. Μπορώ να πάρω το χρώμα και να φτιάξω με stencil ένα μοτίβο. Μπορεί το μοτίβο να είναι συμμετοχικό με το ίδιο το παιδάκι, να είναι μικρές παλάμες, περιφερειακά και να φτιάξουν μία φάσα στο κέντρο του τοίχου. Με χαρτοτενίες να φτιάξω κάτι άλλο εγώ. Οπότε, σε μεγαλύτερες ηλικίες, από την νηπιακή και μετά, μπορεί να διαχωριστεί με τη συμμετοχή του παιδιού, να είναι και το παιδί συμμέτοχο, σε χώρους χαλάρωσης και σε χώρους δημιουργικότητας. Μιας και έτσι πιάσαμε τα έντονα χρώματα και για το ότι επηρεάζουν και ούτω καθεξής. Πώς επηρεάζουν αυτά τα χρώματα τον ύπνο και την συγκέντρωση ενός παιδιού? Θεωρητικά ο ύπνος θέλει περισσότερη ηρεμία. Αλλά αν ήταν τόσο εύκολο, Μαριαλένα μου, με ένα κουτί χρώμα και ένα πινέλο να ζωγραφίσουμε την ηρεμία, νομίζω ότι θα ήμασταν όλοι αγκαλιά με έναν κουβά και ένα πινέλο και λίγο στόκο για να κλείσουμε τις τρύπες. Παρ' όλα αυτά, σε επίπεδο αισθητηριακό, όπως το θέσαμε πριν, στη δική μας κουλτούρα τα πολύ έντονα χρώματα μπορεί να δημιουργούν εγρήγορση. Όμως, η αλήθεια είναι ότι εμένοντας στο αισθητηριακό κομμάτι, ο θόρυβος είναι αυτός ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει περισσότερη ταραχή. Και ο θόρυβος μπορεί να μην συνδέεται απαραίτητα με το χρώμα. Άρα ένα φόντο το οποίο μπορεί να είναι πολύ έντονο, όπως το μπλε που είναι πίσω από σένα ή το μπλε που είναι πίσω από μένα, μπορεί να απορροφήσει το θόρυβο, γιατί δύο έντονα μαζί δημιουργούν μια ισορροπία. Ένα λευκό με περισσότερο θόρυβο μπροστά, πιο πολλά παιχνίδια, πιο πολλά τζιτζιμπλίκια, πιο πολλά διακοσμητικά, μπορεί να λειτουργήσει όπως το χαρτί, όπως ο ζωγραφικός καμβάς και να τα φέρει μπροστά. Άρα, με το χρώμα αγκαλιά, αλλά όχι αποκλειστικά με το χρώμα, μπορούν οι γονείς στους χώρους του ύπνου να δημιουργήσουν μια αίσθηση μεγαλύτερης ηρεμίας, που να ανήκει όμως στην κουλτούρα τους, που να ανήκει σε αυτά που τους αρέσει και αποφασίζουν αρχικά για το παιδάκι τους και με το παιδάκι συμμέτοχο. Και σε όλο αυτό μετά, ξέρεις, εκτός από τα χρώματα των τοίχων, παίζουν και τα υφάσματα, τα μαξιλάρια, τα χαλιά, οι μοκέτες, ο φωτισμός. Οπότε σε ένα χώρο εγρήγορσης δημιουργώ μία μεγαλύτερη, μάλλον δημιουργώ τις συνθήκες για να μπορώ να αφηγηθώ καλύτερα μια ιστορία. Σε χώρους ύπνου και ησυχίας και χαλάρωσης μειώνω τον οπτικό θόρυβο. Έχει ενδιαφέρον γιατί βάλαμε ένα poll στα σχόλια για το αν γνώριζαν πως το χρώμα στον τοίχο μπορεί να επηρεάσει τη διάθεση.
και 90% είπε ότι ναι, το γνωρίζουν, ένα 10% δεν το γνώριζε. Το οποίο μπορεί να το θεωρούμε δεδομένο, ότι έτσι, είναι μια πληροφορία που θα γνωρίζουν όλοι. Σε έχασα για λίγο στο 10% που μάλλον υποθέτω ότι είπαν ότι δεν το γνωρίζουν. Ναι. Αν είχαμε και έναν σχεδιαστή μόδα στην παρέα μας, θα εξηγούσε πώς τα χρώματα τα οποία φοράμε αντιπροσωπεύουν πολλές φορές το πώς νιώθουμε και πολύ συχνά, αλλάζοντας αυτό που φοράμε, αλλάζει και αυτό που νιώθουμε. Ναι. Το ακούω πολύ και εγώ βλέπω την επιρροή σε αυτό το κομμάτι ανάλογα και με τις εποχές, έτσι. Το πώς έτσι, το καλοκαίρι, την άνοιξη μας είναι πιο εύκολο να είμαστε πιο ανοιχτοί έτσι, στα πολύχρωμα, ενώ το χειμώνα ίσως θέλουμε κάτι πιο σκούρο, οπότε το κρατάω πολύ αυτό. Έχω μία ερώτηση, η οποία έτσι ήρθε κιόλας πριν το live και φαντάζομαι αφορά τους περισσότερους γονείς, πότε έτσι μεγαλώνοντας το παιδί, είναι αλλιώς ένα παιδί το οποίο είναι έτσι μωράκι, αλλιώς μετά στην νηπιακή ηλικία, στο δημοτικό και ούτω καθεξής, πότε χρειάζεται πραγματικά να αλλάξει το παιδικό δωμάτιο όσο μεγαλώνει το παιδί. Είναι μεγάλο και οικονομικό στοίχημα η μεταβλητότητα των δωματίων των παιδικών. Θα μείνουμε στην συνθήκη της λειτουργικότητας όμως, Μαριαλένα, σήμερα, γιατί πρακτικά αυτό είναι αυτό που έχει σημασία και πολύ συχνά η αγωνία του να καταφέρω να το ανανεώσω και να το αλλάξω λειτουργεί Νομίζω όμως ότι τώρα σας ξαναβρήκα, σωστά? Σας ξαναβρήκα. Ναι, και αναρωτιόμουν τώρα, έστελνα στο control, αν έχω κολλήσει εγώ ή αν έχεις κολλήσει εσύ. Ωραία. Εγώ κόλλησα και αν δεν έχασα κάποια πολύ σημαντική ερώτηση, αυτό που ήθελα να πω ανακουφίζοντας τους γονείς, στη χρονογραμμή του μεγαλώματος ενός παιδιού, πολύ συχνά μπαίνουμε στη διαδικασία της ανακαίνησης του δωματίου. Και εξαιρώντας το κομμάτι των επίπλων, γιατί αυτή την εποχή υπάρχουν και έπιπλα τα οποία είναι modular, αλλάζουν, δηλαδή μπορώ να το πάρω από νηπιακό και να το φτάσω μέχρι προεφηβικό και εκεί αν δεν μ' αρέσει τι κάνω, το βάφω. Και το βάφω σε συμπληρωματικότητα με τον τοίχο, σε συμπληρωματικότητα με τα ράφια, με άλλα έπιπλα, με τα υφάσματα, με τα χαλιά, με ό,τι έχω στο δωμάτιο. Γεγονός είναι Ωραία. Λοιπόν, νομίζω έχει κολλήσει η Μαριάννα. Πάμε να βάλουμε ένα σύντομο βίντεο, να δούμε ένα γρήγορο τρέιλερ και θα επανέλθουμε να συνεχίσουμε την έτσι ωραία μας συζήτηση. Βλέπω εδώ έχει κάνει και ένα σχόλιο ο Κωνσταντίνος που λέει «Αχ, αυτό το ίντερνετ στην Ελλάδα ισχύει, αλλά θα το φτιάξουμε». Πάμε να δούμε ένα πολύ πολύ σύντομο βιντεάκι και είμαστε πίσω έτσι σε πολύ πολύ λίγο. Χτυπιούνται δύο παιδιά μεταξύ τους ή αρπάζονται λίγο ή τσακώνται ή διαφωνούν σε κάτι και πού παρεμβαίνω. Οι περισσότερες συγκρούσεις συμβαίνουν σε όλα τα επίπεδα στην καθημερινότητά μας με το παιδί, δηλαδή στο φαγητό, στον ύπνο, στο παιχνίδι, στη δραστηριότητα, στη συμπεριφορά που έχει απέναντι στους ενήλικες, απέναντι στα άλλα παιδιά. Γιατί τα παιδιά στην εφηβεία είναι θυμωμένα, γιατί είναι άνθρωποι, γιατί όλοι οι άνθρωποι θυμώνουν. Γιατί ο θυμός είναι ένα από τα πιο πρωταρχικά και ουσιαστικά συναισθήματα. Γι' αυτό δεν θέλω να κάνω λάθη. Ή στο σχολείο, ο δάσκαλος λέει στα παιδιά, τα έξυπνα παιδιά δεν κάνουν λάθη.
5. Είσαι υπέροχος. Εντάξει, είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα, κάναμε το break, επανήλθαμε. Μας μάτιασαν οι ανταγωνιστές χρωμάτων. Είδες. Ωραία. Μην το άλλο χρόνο, λόγω των διακοπών, είναι ότι παίρνοντας επιλογές για έπιπλα τα οποία είναι modular και μπορούν να αλλάξουν και τα οποία μπορούμε να βάψουμε ανα πάσα στιγμή, σε επίπεδο μεταβλητότητας των ηλικιών της χρονογραμμής αυτής, χρειάζεται να σκεφτούμε για να πάρουμε την απόφαση αυτή τις ανάγκες που έχει το παιδάκι. Όταν είναι λοιπόν βρεφάκι, έχει πιο πολύ ανάγκη από φροντίδα και για να είμαστε πολύ ειλικρινείς, ή είναι συμμετοχική η χρήση του δωματίου, δηλαδή είναι και ένα μεγαλύτερο αδελφάκι εκεί, ή είμαστε κι εμείς εκεί. Γιατί η μαμά το θυλάζει, γιατί μπαινοβγαίνει, γιατί είναι η αισθητική των μεγάλων, συνήθως της μαμάς, αλλά είναι η αισθητική των μεγάλων και με κάποιον τρόπο, εάν το δωμάτιο το μοιράζεται, παρεμβαίνει και το μικρότερο παιδάκι. Αλλάζει λοιπόν λειτουργικά. Και εδώ υπάρχει το precondition environment σαν ορολογία, που στην ουσία είναι η προετοιμασία που έχω κάνει εγώ ως γονιός, και αν είναι το πρώτο μου παιδί, όσο Pinterest έχω δει, όσο YouTube έχω δει, όλα αυτά τα ωραία, που είναι πολύ ωραία φωτογραφικά, αλλά που με το μωρό ξεκινάει να περπατάει, να μπουσουλάει, χάνοντας τον απόϊχο της φωτογραφικής μνήμης. Και αυτό είναι και το σωστό, γιατί τα σπίτια πρέπει να τα ζούμε. Να έχουν την αισθητική μας για να νιώθουμε ότι ανήκουμε, αλλά να πρέπει να τα ζούμε. Όταν το παιδάκι γίνει νηπιάκι, και εδώ έρχεται η προσέγγιση Μοντεσόρι που είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι τεράστια σημασία η ποιότητα των υλικών, γιατί το παιδί έχει τις απευθείας επαφή με αυτά, χρειάζεται να μπορεί μόνο του να ζει σε ένα βαθμό αυτονομίας στο χώρο του, άρα πλενόμενες ή χαμηλότερες επιφάνειες, προσβάσιμα τα ράφια, προσβάσιμα τα συρτάρια, στερεωμένα καλά τα έπιπλα στον τοίχο για να μην πέσουν πάνω στο μωρό, για να μπορέσουν να χτίσουν μια σταδιακή αυτονομία, η οποία ξεκινάει εκεί γύρω στα 2 και χτίζεται. Όταν πια πάμε στο σχολείο, εμείς πάμε, δεν πάμε πια, αλλά ήταν ο πληθυντικός της μεγαλοπρέπειας, όταν το παιδάκι πια πάει στο σχολείο, εκεί χρειάζεται να προσαρμοστεί και ένας χώρος μελέτης, αλλά με πολύ διαφορετική προσέγγιση στις πρώτες ηλικίες. Που οι πρώτες ηλικίες θέλουν χαμηλότερα καθίσματα, θέλουν χαμηλότερα γραφεία, ίσως έχει νόημα να φτιαχτεί ένας μαυροπίνακας στον τοίχο, να μπορεί το παιδάκι να ζωγραφίζει με κυμολία, τα χρώματα να δείχνουν, να μπορούν να αντανακλούν το μεγάλωμά του, και επίσης αυτό που υποστηρίζω είναι να είναι συμμέτοχο και το παιδάκι. Άρα χρώματα τα οποία υποστηρίζουν το να φαίνεται τακτοποιημένο, σαφώς να είναι ασφαλές, σαφώς να είναι κατάλληλο, σαφώς να μπορεί να υποστηρίζει την αυτονομία. Δεν χρειάζεται λοιπόν να μπούμε στην ανάγκη των πολύ μεγάλων ανακαινήσεων. Ευχάριστες είναι και για όποιον μπορεί να τις υποστηρίξει και κατασκευαστικά και οικονομικά, αλλά στην ουσία η λειτουργικότητα, η εργονομία και η υποστήριξη της αυτονομίας είναι το ζητούμενο. Μου στείλε και η Νίκη το στατιστικό από το Πολ, που λέει ότι 88% έχουν στα σχέδιά τους κιόλας να κάνουν αλλαγή στο παιδικό δωμάτιο όσο το παιδί μεγαλώνει. Και μας σχολίασε πριν και η Ελπίδα. Έτσι μπήκε πάνω στην ώρα η Ελπίδα. Ήταν το καλύτερο timing, ότι το καλοκαίρι θα βάψει το σπίτι, στο οποίο κατοικούν 12χρονα δίδυμα διαφορετικού φύλου και χαρακτήρα. Και μοιράζονται το ίδιο δωμάτιο, λέει σε επόμενο σχόλιο. Πολύ ωραία να σκεφτεί να το χωρίσει σε ζώνες, αν θέλει η Ελπίδα. Mm-hmm. Και το χρώμα μας βοηθάει να χωρίσουμε τα πράγματα σε ζώνες. Χωρίς να είναι Ανατολικό Δυτικό Βερολίνο που δεν επιτρέπεται η αλλαγή, αλλά να μπορεί να σηματοδοτεί και την έννοια της οικειότητας και της ιδιοχρησίας. Mm-hmm. Μαριάννα, πώς μπορούμε έτσι να δημιουργήσουμε ένα δωμάτιο που το παιδί θα έχει ουσιαστικά ένα χώρο στον οποίο έτσι θα το βοηθά να παίζει, αλλά παράλληλα να ηρεμεί κιόλας? Με μικρές ζώνες θα μπορούσε να είναι αυτό, και θα μπορούσε να είναι και με μια χρωματική παλέτα, η οποία αγκαλιάζει, εκτός από τα χρώματα του τοίχου και των επίπλων,
αγκαλιάζει και τα υπόλοιπα, υφάσματα, μοκέτες. Επίσης, υπάρχει ένα στερεότυπο που αφορά τα λευκά ταβάνια. Τους χώρους, αν τους δουλεύεις σε 2 διαστάσεις, σκέφτεσαι σαν γραφίστας. Τα βλέπεις πλακάτα. Εάν το δουλεύεις σε 3 διαστάσεις, σκέφτεσαι σαν αρχιτέκτονας. Περιλαμβάνεις δηλαδή όλη την τρισδιάστατη ύπαρξη του χώρου. Τα ταβάνια μπορούμε να τα βάφουμε, μπορούμε να δημιουργούμε ψευδαισθήσεις. Υπάρχει μια έκφραση στα γαλλικά που λέγεται trompe l'œil και σημαίνει ξεγελάω το μάτι. Τέτοιες τεχνικές συνέβαιναν το 18ο και το 17ο αιώνα, που έφτιαχναν κρυφές πόρτες, που ζωγράφιζαν κρυφά συρτάρια. Οπότε μπορώ να φτιάξω έναν χώρο ο οποίος να ανταποκρίνεται με αυτόν τον τρόπο στο δωμάτιο, που μπορεί να είναι ένας ήλιος που δει ή ένας ήλιος που ανατέλει στις 2 πλευρές του υπνοδωματίου, με πολύ απλά πράγματα, χωρίς να είμαι αρχιτέκτονας και ζωγράφος, παίρνοντας ένα από αυτό το μακαρόνι που έχουμε για την πισίνα και απλά ζωγραφίζοντας έναν κύκλο και βάζοντας χαρτοτενία να το βάψω. Και στο παιχνίδι μπορώ να κάνω ένα άλλο patchwork στους τοίχους ή να ακουμπήσω και το ταβάνι, δηλαδή να συμπεριλάβω και την οροφή μέσα στη διαδικασία και να αφήσω συμβολικά μηνύματα για το πόσο ψηλά μπορεί να πάει κάποιος, πόσο πολλά μπορεί να συμπεριλάβει, πόσο περιθώριο έχει να μεγαλώσει. Στην ουσία το δωμάτιο το αλλάζουμε και το σκεφτόμαστε βάσει του ποιοι ζουν σε αυτό. Η πιο ωραία αισθητική αποτύπωση, εάν δεν είναι συμπεριληπτική για τους ανθρώπους που ζουν, είναι η πρακτικά ανεφάρμοστη καλή ιδέα. Υπάρχουν όμως έτσι χρώματα συγκεκριμένα τα οποία να μπορούν να βοηθούν στη συγκέντρωση και στη μελέτη. Τα έντονα χρώματα θεωρητικά είναι χρώματα τα οποία είναι πιο επιβλητικά. Αλλά όπως είπαμε και πριν, είναι ο θόρυβος ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει αποσυντονίζοντας ή εστιάζοντας. Έχω ένα παιδάκι το οποίο είναι νευροαναπτυξιακά τυπικό, μπορώ να βάλω περισσότερη φασαρία. Έχω ένα παιδάκι το οποίο δεν είναι νευροτυπικό και ακουμπά νευροαναπτυξιακές ιδιαιτερότητες, είναι στο φάσμα, έχει δέπη. Χρειάζεται να ησυχάσω το χώρο και να βοηθήσω το χώρο να έχει πολύ σαφείς λειτουργίες για να του επιτρέπει να εστιάζει. Το κόκκινο, το είπαμε πριν, το κόκκινο θεωρητικά είναι ένα χρώμα το οποίο διεγείρει ένα άλλο έρτς, μια άλλη όρεξη. Μπορώ να το βάλω σε μια κουζίνα. Ή το κόκκινο είναι το κόκκινο με τον άσπρο κύκλο που δείχνει το απαγορευτικό σήμα. Είναι ένα χρώμα πολύ έντονο. Θα μπορούσε όμως να είναι ένα κόκκινο πλαίσιο και μπροστά να έχω λίστες. Θέλω να πω ότι τα χρώματα είναι οδηγοί. Δεν υπάρχει μία πασπαρτού λογική ότι το πράσινο είναι... Θεωρητικά, ναι, το πράσινο είναι ένα χρώμα το οποίο ησυχάζει, γι' αυτό και στα σχολεία είχαμε πράσινο πίνακα, ο οποίος αντικατέστησε το μαύρο πίνακα. Αλλά ας σκεφτούμε το χώρο στο σύνολο των λειτουργιών του. Και στο σύνολο των λειτουργιών του χρειάζεται οπωσδήποτε να συμπεριλάβω το παιδί. Η λειτουργικότητα, η συναισθηματική ασφάλεια, η ευκολία, το καθάρισμα, η συνολική οικολογία των λειτουργιών θα δείξει ποιο χρώμα είναι κατάλληλο. Και σίγουρα αν αυτό το δωμάτιο με την καταλληλότητα του χρώματος περιλαμβάνει ύπνο, αυτό χρειάζεται να είναι πιο ήσυχο. Λοιπόν, βλέπω εδώ και τα σχόλια και έχουμε έτσι μία ερώτηση. Καλησπέρα, Έλληνα, κιόλας που έτσι ήρθες τώρα. Εννοείται περιμένουμε με χαρά την ερώτησή σου και γενικά τις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, μας έγραφε πριν, Μαριάννα, που συζητούσες για το πώς μπορούμε ουσιαστικά να χωρίσουμε το δωμάτιο σε ζώνες. Ρώτησε η Δήμητρα αν έχουμε φωτογραφίες, να τις δείξουμε έτσι λίγο αυτά τα οποία περιγράφουμε. Που δεν έχουμε αυτή τη στιγμή, αλλά ίσως μπορείς να μας δώσεις έτσι κάποιες προτάσεις. Και γράφει στη συνέχεια, εμένα θέλει να φτιάξει ήλιο, ουρανό και γρασίδι, που μπήκα στη διαδικασία να τον συμπεριλάβω. 6 χρονών. Πολύ ωραίος ο καλλιτέχνης, ζωγράφος, αρχιτέκτονας. Και έτσι έχει και την ευθύνη τη συμμετοχή στον χώρο των δικών του. Και τι ωραία δραστηριότητα. Πάρα πολύ ωραία δραστηριότητα. Παρόλο που η Craft έχει μη τοξικά χρώματα,
Ακόμα και το εφέ που μπορούν να κάνουν τα γάντια, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον στους στίχους να βάλουμε γαντάκια, αυτό το τσαλακωμένο που κάνει και να το αφήσουν στο stencil. Εντάξει, Μαριάννα, να ξέρεις, εγώ μπήκα σκέφτομαι καιρό να βάψω το δικό μου δωμάτιο. Τώρα, μετά από τη σημερινή συζήτηση, ξεσηκώθηκα. Και η αλήθεια είναι ότι, επειδή εντάξει, και εγώ σαν παιδί δεν είχα τέτοιο δωμάτιο, δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα μπορούσα να κάνω ένα δωμάτιο το οποίο ουσιαστικά να έχει ζώνες. Αρκεί να συμπεριλάβεις και το ταβάνι. Ναι. Το ταβάνι πάντα το είχα κατά νου ότι πρέπει να είναι λευκό. Ποτέ δεν χρειάζεται οτιδήποτε κλπ. Και πρέπει να είναι λευκό, να μεγαλώνει το χώρο, να μην τον μικραίνει και να φαίνεται έτσι πιο ψηλό. Οπότε δεν είχα μπει ποτέ στη διαδικασία να σκεφτώ ότι μπορεί να είναι κάτι. Εννοείται ότι ξέρω ότι αν κάποιος θέλει να το κάνει οτιδήποτε, εννοείται ας το βάψει μαύρο, κόκκινο, μπλε, ό,τι θέλει. Αλλά δεν είχα μπει στη διαδικασία να πω, ξέρεις τι, ας το αμφισβητήσω λίγο. Μπορεί και το ταβάνι να είναι μια ζώνη. Βεβαίως και είναι γιατί ο χώρος δουλεύεται σε 3 διαστάσεις. Εάν χρησιμοποιήσεις διχρωμία στην οροφή, δείχνει πέρασμα, δείχνει κίνηση, δημιουργεί εφέ οπτικά ξεγελάσματος, μπορεί να μεγαλώσει το χώρο. Είναι μεγάλο στερεότυπο ότι το λευκό ταβάνι μεγαλώνει το χώρο, γιατί είναι σαν να έχεις πραγματικά το καπάκι σε ένα κουτί. Ναι. Ναι. Θα το κουοτάρω αυτό, η αλήθεια είναι. Δεν είναι δική μου σοφία, είναι πολύ σπουδαίες αρχιτεκτονικές μελέτες που έχουν γίνει ως προς αυτό. Βέβαια, δεν μιλάμε να ζεις σε ένα New York loft που έχει 6 μέτρα ύψος και 4 στρέμματα είναι όλο το ακίνητο, όπου εκεί πραγματικά δεν έχεις τέτοια ζητήματα, αλλά ανάλογα με την ψευδαίσθηση που θέλεις να δημιουργήσεις, χρησιμοποιείς και διαφορετικά το χώρο. Όμως είμαστε άνθρωποι, ζούμε σε ένα 3D κόσμο όντας οι ίδιοι τρισδιάστατοι και είναι χαζό να θεωρούμε ότι οι 2 διαστάσεις έχουν την ίδια επίδραση σε έναν τρισδιάστατο άνθρωπο σε αντιδιαστολή με τις 3 διαστάσεις. Mm-hmm. Εδώ παίρνουμε έτσι και τη βοήθεια της Νίκης, η οποία κάνει τα polls στα σχόλια, η οποία ρώτησε ουσιαστικά αν θα προσάρμοζαν τις χρωματικές ζώνες στο δωμάτιο του παιδιού και έχουμε πάλι 92% ναι. Πάλι έτσι η πλειοψηφία το γράφει αυτό. Και η Αντιγόνη μοιράζεται ότι στο ταβάνι έτσι έχουν αστεράκια. Λοιπόν, και βλέπω εδώ και ένα σχόλιο της Έλενας, τώρα έτσι θα πάρω λίγο χρόνο να το διαβάσω. Λέει, ο μικρός 10 ετών ζητά να βάψουμε πολύ σκούρο το δωμάτιο. Με διπλωματία, η Ελληνίδα μάνα κάνει έτσι και το σχόλιο, κατάφερε να επιλέξει κάτι λίγο πιο ανοιχτό, το οποίο είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό το μπλε, έτσι, στο Project Parenting. Γενικά δεν μπαίνει, λέει, πολύ φυσικό φως μέσα στο δωμάτιο, είναι ok το χρώμα αυτό. Τι ισχύει για τα μπλε όσον αφορά την διάθεση, τι κάνουμε όταν ζητάνε πιο σκούρα χρώματα. Ευχαριστώ πρώτα καταβολικά. Για πες μας, Μαριάννα. Καταρχάς υπάρχουν σε μαγαζιά με είδους γραφικής πολύ μεγάλα πάνελ και υπάρχει και σε ένα κλασικό κατάστημα επίπλων, να μην πούμε, αυτό το περιβόητο παιδικό χαρτί με το μέτρο. Mm-hmm. Μπορούμε λοιπόν να βοηθήσουμε τον κάθε 10χρονο αρχιτέκτονα με απλά χρώματα νερού, με τέμπερες και χρώμα ρολό με το μέτρο, το οποίο δεν πειράζει να είναι στο πάτωμα της βεράντας, γιατί είναι χρώμα με το μέτρο και με το που θα ρίξουμε το λάστιχο θα φύγει. Να διαλέξει το χρώμα της αρισκίας του και να κοιμηθεί με αυτά τα πάνελ της αυτοσχέδιαστικής του ταπετσαρίας για ένα βράδυ να δει αν του αρέσει. Είναι ελάχιστο το κόστος, είναι μια πολύ δημιουργική διεργασία, θα συμμετέχει το παιδί. Επίσης, για να μην ξεχάσουμε άλλες θεματικές που κάνουμε μαζί, μεγαλώνουμε ανθρώπους, όχι απλώς παιδιά, άρα διδάσκουμε τον σεβασμό, την αυτονομία και τη δημοκρατία στη θεωρία της, όχι, στην εφαρμογή της. Οπότε παίρνουμε τα πάνελ, τα βάζουμε με χαρτοτενία, 0 βάρος έχει το χαρτί αυτό και αν εξακολουθεί να του αρέσει, τότε μπορεί να είναι έτοιμο στην επόμενη σεζόν
να βαφτεί ο τοίχος σε αυτό το χρώμα. Ναι. Πολύ, πολύ έτσι πρακτική και ωραία ιδέα. Και γράφει έτσι και η Έλληνα, τι ωραία ιδέα, ότι ευχαριστεί πολύ. Λοιπόν, η Εκατερίνη γράφει ότι ουσιαστικά έχει βάψει ένα γκρίζο γαλάζιο το ταβάνι που θυμίζει ουρανό. Πάρα πολύ ωραία. Και μπορεί να πάρει κλασικό σφουγγάρι πιάτων και να κάνει σύννεφα. Επίσης υπάρχουν σε αντίστοιχα καταστήματα, αυτό το πολυκατάστημα το μεγάλο, στο οποίο έχουμε καταλάβει όλοι ότι αναφερόμαστε, υπάρχουν πάρα πολύ οικονομικά φωτιστικά χάρτινα, τα οποία μπορούν να πάρουν, να τα γεμίσουν με βαμβάκι και να τα κρεμάσουν απλώς στο ταβάνι, χωρίς να είναι τα κύρια φωτιστικά και να έχει συννεφάκια. Οπότε αυτό μου επιτρέπει να έχω και ένα πιο σκούρο ουρανό. Τεχνική αστεριών. Συγγνώμη, Μαριαλένα μου, τεχνική αστεριών συμβαίνει με υπέροχο λευκό χρώμα craft και οδοντόβουρτσα. Παίρνω την οδοντόβουρτσα, τη βάζω μέσα στο χρώμα, κάνω έτσι, αυτό πετάγεται και κάνει εφέ αστεριών. Και μπορώ να έχω Milky Way, να έχω γαλαξία πάνω. Εξαιρετικό, θα το κάνω κι εγώ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Με τα καταπληκτικά χρώματα νερού της Craft είναι να πάρω κλασικό ακριλικό στόκο που έχει ο κύριος Μπογιατζής και στοκάρι, σε ένα πάνελ να βάλω κόλλα, μετά να βάλω το στόκο να κάνω διάφορα σχήματα με το παιδάκι και αυτό να βάψω σε πολύ μεγάλα πάνελ, πολύ οικονομικά έργα τέχνης του παιδιού, τα οποία αν μπουν 4 μεγάλα τέτοια πάνελ, είναι σαν να έχει βαφτεί ένα μεγάλο κομμάτι του τοίχου, τα οποία τα ξεκρεμάω, αν αλλάξει η όρεξη του παιδιού και τα βάζω κάπου αλλού, τα χαρίζω. Θέλω να πω ότι τα χρώματα βαφής τοίχων και επίπλων της Craft μπορούν να λειτουργήσουν εξαιρετικά και σε κατασκευές. Και να μου δώσουν αυτό το εφέ της αλλαγής χρώματος, να δώσω στο παιδί τη δυνατότητα να ζήσει στην αλλαγή την οποία έχει ζητήσει, να είναι συμμετοχική η διαδικασία αυτή και αν κάτι δεν μου αρέσει, μπορώ να το αλλάξω ευκολότερα και φθηνότερα. Και έχει έρθει έτσι πολύ ωραία εδώ η Δήμητρα και να κάνει όμως να φέρει και τον αντίποδα, η οποία ουσιαστικά τι λέει, 1 λεπτό το εμφανίζει τώρα το σχόλιο, ότι χρειάζεται όμως για κοσμητής να δει το φυσικό φως και όλα αυτά τα κομμάτια μες στο δωμάτιο και να πει τι ταιριάζει. Μόνο μας δύσκολο. Αν εκείνη νιώθει ότι χρειάζεται, δεν θα διαφωνήσω, παρόλο που τουλάχιστον στο παιδικό δωμάτιο ελάχιστη σημασία έχει αν θα μπει ένας interior designer. Το βασικό είναι να ανταποκρίνεται στην αισθητική συνολικά της οικογένειας και να συμπεριλαμβάνει το παιδί. Γιατί πολύ συχνά ένα πολύ καλά σχεδιασμένο, εικαστικά προσεγγισμένο παιδικό δωμάτιο, όταν αρχίσει να μπαίνει η καθημερινή διαβίωση του παιδιού, αλλοιώνεται πολύ περισσότερο από ένα δωμάτιο το οποίο έχει συνδημιουργηθεί με τους γονείς και το παιδί. Πάντα υπάρχει, Δήμητρα, μια ιδανική λύση. Ιδανικά θα μπορούσαμε να έχουμε σχεδιασμένα τα σπίτια μας από κορυφαίους Έλληνες αρχιτέκτονες και να είναι σε ιδανικά τετραγωνικά. Όμως τόσο στη ζωή όσο και στην αρχιτεκτονική συχνά δουλεύουμε με το καλύτερο δυνατό που έχουμε. Οπότε αν δεν υπάρχει κοσμητής, κάνουμε το καλύτερο δυνατό με αυτά που μπορούμε. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα, βγάζοντας φωτογραφίες, πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης, με το χρωματολόγιο της Craft, να μας δώσουν ακριβώς την αποτύπωση που έχουμε, τουλάχιστον στην οθόνη. Ο εκτυπωτής θα κάνει μια μετάφραση των χρωμάτων. Ας μην τα βάλουμε στον εκτυπωτή, όμως ας τα κρατήσουμε στην οθόνη και να δούμε αυτό που βλέπουμε. Μας έλκει, θα θέλαμε να είμαστε εκεί ή όχι. Ναι. Μαριάννα, ξέρεις τι γίνεται καμιά φορά. Εγώ, γιατί ταυτίζομαι με αυτό που έγραφε η Δήμητρα, καμιά φορά έχω και εγώ, ας πούμε προσωπικά, έχω την ανασφάλεια ότι ξέρεις τι, δεν είμαι, ας πούμε, πολύ με τα καλλιτεχνικά, με το οτιδήποτε, δεν θα τα κάνουμε ωραία. Οπότε σίγουρα ένας άλλος άνθρωπος θα μου δώσει πολύ πιο ωραία πρόταση και θα μου κάνει πολύ πιο ωραία δουλειά. Απ' την άλλη όμως, πολλές φορές και αυτά είναι πράγματα ταμπέλες που έχουμε βάλει και εμείς στους εαυτούς μας. Και δεν έχουμε κάτσει λίγο καθόλου να το βάλουμε κάτω, να παίξουμε, να προσπαθήσουμε, να δούμε. Σίγουρα κάτι μπορούμε να κάνουμε. Ένας ειδικός
ο οποίος έχει και ακαδημαϊκό υπόβαθρο και επαγγελματική εμπειρία, σαφώς ξέρει πολύ καλύτερα. Αυτό το οποίο είναι Εννοείται. και αν επιλέξουμε τον ειδικό και για τη Δήμητρα και για σένα, Μαριαλένα, είναι να είμαστε σε συνομιλία. Γιατί η αρχιτεκτονική είναι μια πάρα πολύ σπουδαία τέχνη και επιστήμη μαζί. Όντας Έλληνες, διαγενεαλογικά κρατάμε από την εποχή του Φιδία, εκεί που τα αρχιτεκτονήματα είχαν τεράστια επίδραση στον ανθρώπινο πολιτισμό, διατηρώντας τη μέχρι τώρα 2.500 χρόνια μετά. Χρειάζεται λοιπόν να συνομιλούμε οι άνθρωποι που θα ζήσουμε σε αυτόν τον χώρο με τον αρχιτέκτονα, όπως ακριβώς συμβαίνει με όλες τις ειδικότητες. Ακόμα και στην επιστήμη της ψυχολογίας, η ιδανική λύση, σύμφωνα με τη βιβλιογραφία, δεν μπορεί να είναι ιδανική αν δεν είναι εφαρμόσιμη στο περιβάλλον της οικογένειας, στο οποίο θα μπει πέρα από πολύ, πολύ βασικές εξαιρέσεις που αφορούν την ασφάλεια και την ευημερία του παιδιού. Οπότε ναι, αν μπορούμε να έχουμε κάποιον, σαφώς, αλλά η τεχνολογία σήμερα και η ποιοτική αναβάθμιση των υλικών, οι πολλές εναλλακτικές και η συμμετοχική δημιουργία μαζί με το παιδί μας επιτρέπει να το πάμε σε ένα πολύ έντιμο 50%. Που αν μας αρέσει είναι και το 100% μας. Ωραία. Λοιπόν, φέρνω άλλα δύο έτσι. Τώρα ξέρεις, έχουν αρχίσει να έρχονται οι ερωτήσεις όσο περνάει η ώρα. Λοιπόν, Εσύ έβλεπα πριν το σχόλιο του Εσύ θα μας πεις τι θα κάνουμε. Εννοείται. Ο οποίος έλεγε, θα μπορούσα να πω λέει, πως η ψυχολογία μας λέει πως τα σκούρα χρώματα προκαλούν μία ευχάριστη διάθεση. Σχετικό είναι αυτό, έχει μια δόση πραγματικότητας. Ίσως όμως μπορούμε να πείσουμε το παιδί να βάλουμε ένα φωτεινό χρώμα. Το φως, Κωνσταντίνε, έχει τεράστια σχέση με το χρώμα. Ένα ανοιχτό χρώμα, μια ανοιχτή παλέτα, η οποία φωτίζεται και από φυσικό φωτισμό, μπορεί να έχει πολύ διαφορετική επίδραση από μια ανοιχτή παλέτα που δεν φωτίζεται από φυσικό φωτισμό. Πολύ συχνά έχουν φωτιστεί και έχουν δημιουργηθεί υπέροχα υπόγεια, τα οποία έχουν απλά ένα χώρο εξαερισμού για λόγους υγιεινής, γιατί έχουν φτιαχτεί ολόκληρα πάνελ, με φωτισμό έχουν μπει μπροστά και φαίνεται σαν να είναι ένα παράθυρο. Ή πολύ συχνά έχουν χρησιμοποιήσει το εφέ του skyline, δηλαδή έχει μπει ένα πολύ μεγάλο plexiglass στην οροφή, έχουν μπει από μέσα φώτα και φαίνεται σαν να είναι ένα παράθυρο στην οροφή, ενώ δεν είναι απολύτως τεχνητό. Είναι και τι αγαπάς. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ τα σκούρα χρώματα. Αλλά τα σκούρα χρώματα, όπως είναι το μπλε που είναι πίσω από τη Μαριαλένα και το μπλε που είναι πίσω από μένα, λειτουργούν πιο ήσυχα γιατί τονίζουν αυτό που είναι μπροστά. Αν αυτό που είναι μπροστά θα ήθελα να είναι ακόμα πιο τονισμένο, θα έβαζα ένα λευκό ή υπόλευκο χρώμα, όπως είναι η άλλη πλευρά που είναι ο τοίχος μου, που είναι πιο ήσυχη, άρα όπως ακριβώς σε μια πολύ καθαρή γειτονιά ένα σκουπίδι θα φανεί, έτσι λοιπόν σε ένα πολύ καθαρό λευκό τοίχο θα φανεί αυτό που θα δώσω μπροστά και στο παιδικό δωμάτιο, που σε όλους μας αρέσει η ομορφιά, η λειτουργικότητα, το να μπορεί να καθαριστεί εύκολα, το να είναι ασφαλές και το να είναι η φύση του χρώματος φιλική, υποαλλεργική, μη τοξική, είναι τα πρώτα ζητούμενα. Όλα τα υπόλοιπα είναι υποκειμενικά. Ωραία. Και έχω και μία ερώτηση από τη Γεωργία και γράφουν έτσι πολύ ωραία σχόλια. Έγραφε και η Μαριλίζα πριν ότι πήγε σε κατάστημα χρωμάτων και διάλεξε μαζί με το παιδί από το χρωματολόγιο της Craft και όλες που είναι μαζί μας. Και χάρηκε πάρα πολύ το παιδί που ουσιαστικά μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, βλέπω η Γεωργία εδώ γράφει, σε περίπτωση που ζωγραφίσουμε φιγούρες ή σχέδια στον τοίχο, το μέγεθος παίζει αρνητικό ρόλο ή θετικό? Νομίζω ότι σε ό,τι αφορά τον τοίχο, το μέγεθος δεν μετράει με τον ίδιο τρόπο, μετράει ανάλογα με την απαρέσκεια του παιδιού. Θα μπορούσε να είναι μια πολύ μεγάλη καμιλοπάρδαλη ή θα μπορούσε να είναι το δικό του σχέδιο, εάν το βάλουμε στον τοίχο και ανοίξει τα χεράκια του σε μια στάση χαράς και ζωγραφίσει ο γονιός με το μολύβι, μετά περάσει με λεπτό πινέλο για να κάνει το πλαίσιο και μετά με χοντρό πινέλο για να κάνει το υπόλοιπο, μπει ένα μπαλόνι, να κρατάει το παιδάκι ένα μπαλόνι. 1000 ιδέες μπορείτε να κάνετε με την προοπτική ότι σας το επιτρέπει ο χρόνος
και ότι μπορεί το υπόλοιπο σπίτι, όσο είναι work in progress, το δωμάτιο το παιδικό, να αντέξει τις μετακινήσεις. Ωραία. Και έχω έτσι και μια τελευταία ερώτηση και αν έχουμε έτσι λίγο χρόνο στο τέλος θα απαντήσουμε ακόμα μία-δύο ερωτήσεις. Μαριάννα, εδώ είναι έτσι όλο το zoom που ήδη έχουμε συζητήσει πολλά πράγματα μέχρι τώρα, αλλά θα ήθελα έτσι να το συνοψίσουμε, που φαντάζομαι έτσι απασχολεί και τους περισσότερους γονείς, πώς ουσιαστικά μπορεί ένας γονιός να διαμορφώσει έτσι ένα παιδικό δωμάτιο χωρίς να χρειάζεται να κάνει υπερβολές, χωρίς έτσι να κάνει μεγάλες αλλαγές αν δεν το επιθυμεί και χωρίς έτσι περιττά έξοδα, σε περίπτωση που δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Με μία χαρτοτενία, όχι απαραίτητα ένα ρολό, αλλά με χαρτοτενία που είναι πολύ χαμηλού κόστους, με χρώματα craft τα οποία έχουν εξαιρετική σχέση ποιότητας-τιμής. Γιατί το λέω? Όχι γιατί και εγώ είμαι βαμμένη με craft και craft είναι η σημερινή συζήτηση. Πολύ συχνά η ανθεκτικότητα ενός χρώματος φαίνεται στη διάρκεια στο χρόνο. Όταν το πλένει η μαμά ή ο μπαμπάς, πώς δεν φεύγει το μισό χρώμα μαζί στο σφουγγάρι. Οπότε πρώτα απ' όλα επενδύω σε ένα πολύ καλό χρώμα και στην καλή προετοιμασία του τοίχου. Αυτό εγώ δεν ξέρω να το κάνω, αλλά ξέρει να το κάνει ένας μάστορας, ένας ειδικός. Αμέσως μετά επιλέγω τα δύο βασικά έπιπλα του υπνοδωματίου, τουλάχιστον όχι από την βρεφική, αλλά από την παιδική ηλικία προς την προεφηβική, να μπορούν να διατηρηθούν και να αλλάξουν με ένα χρώμα. Οπότε με χαρτοτενία μπορώ να φτιάξω σχέδιο, μπορώ να κάνω κάτι ριγέ, να το κάνω καρό και να είναι μια εταζέρια. Η παλιά αλλαξιέρα μπορεί να γίνει η συρταριέρα πάνω στην οποία να μπουν παιχνίδια και πολύ αργότερα μπορεί να μπει η οθόνη, να μπει το PlayStation, να μπει ένα ηχείο να ακούει μουσική στην προεφηβεία. Και αυτό μπορεί να αλλάξει, βαφόμενο. Μπορώ να πάρω ένα έπιπλο το οποίο δεν είναι πια χρήσιμο στο καθιστικό και να το πάω στο παιδικό δωμάτιο και να το βάψω. Μπορώ να αλλάξω το φωτισμό. Υπάρχουν εξαιρετικά οικονομικές λάμπες, οι οποίες περνάνε από το θερμό στο ψυχρό, ανάλογα με τη χρήση. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σ' ακούμε, Μαριάννα. Να συμμετάσχει το παιδάκι. Στην όλη διαδικασία να συμμετάσχει στο παιδάκι. Να χρησιμοποιήσω μεγάλα πάνελ. Πολύ οικονομικά πάνελ, τελάρα, μουσαμάδες, τα οποία αν δεχτούν κόλλα μπορούν να δεχτούν κανονικό στόκο, αυτό που έχει ο μπογιατζής και κλείνει τις ατέλειες στον τοίχο, και πάνω σε αυτό να κάνω σχέδια. Και αυτά τα πολύ μεγάλα τελάρα, τα οποία μπορεί να είναι 1x1,5, αν βάλω 4 τέτοια, έχει αλλάξει όλος ο τοίχος. Σε αυτά πάνω μπορώ να χρησιμοποιήσω παλιότερα παιχνίδια. Δηλαδή, όπως θα στεγνώσει το τελάρο με το στόκο, που μπορώ να διαλέξω ένα αντίστοιχο υδατοδιαλυτό χρώμα της Craft, να χρησιμοποιήσω παλιά Playmobil με καραβάτια και να φτιάξω μια θάλασσα. Να φτιάξω 2 πράσινα περιβάλλοντα και ένα γκρι στη μέση και να βάλω αυτοκινητάκια που έχει μαζέψει το παιδί μου. Μπορώ να βάλω αξεσουάρα από παλιές κούκλες, ανάλογα με το τι αρέσει στο παιδάκι αυτό να κρατήσει. Και ξαφνικά, αυτό που ονομάζεται arte povera, φτωχή τέχνη, γίνεται ένα πραγματικό έργο τέχνης. Και χωρίς να αγοράσω τίποτα, με εξαίρεση ίσως μια καλή καρέκλα, αν είναι πια σε ηλικία λυκείου και κάθεται πολλές ώρες για να διαβάσει, να μην πιάνεται, ή ίσως ένα ψηλότερο γραφείο, αν έφυγε από την πρώτη Δευτέρα Δημοτικού το χαμηλό τραπεζάκι, δεν χρειάζεται να αλλάξω πράγματα. Αν είναι άσχημο, αν είναι παλιό, αν δεν είναι πια ελκυστικό, βάφεται. Και αν βάφεται, είναι καινούριο. Δεν πετάμε τίποτα. Ναι, Κάνουμε επανάχρηση. Τώρα νομίζω τα τελευταία χρόνια έχουμε αρχίσει να το βάζουμε πολύ στην κουλτούρα μας και στην καθημερινότητά μας αυτό. Και έτσι πρέπει. Και έτσι λέει πολύ ωραία και η Παναγιώτα, ότι κάνω αλλαγές συχνά στο παιδικό δωμάτιο, παίζω με τα χρώματα και με τη διακόσμηση, ανάλογα με το τι του αρέσει. Καλησπέρα κιόλας, Παναγιώτα. Και από εμάς καλησπέρα. Πολύ καλά κάνεις, Παναγιώτα μου. Ακόμα και κάποιες μικρές μεταλλικές, πολύ οικονομικές κατασκευές που μπορεί να πάρω online
που είναι αυτές οι υποδοχές για τις μπάλες και να πάρω 5 μπάλες και να βάλω στον τοίχο με ένα πολύ σκούρο background, γιατί οι μπάλες θα κουβαλάνε και όλη το δρόμο, το πεζοδρόμιο, ό,τι έχουν οι αληθινά χρησιμοποιημένες μπάλες, και μια πολύ φθηνή λεντοτενία των 10 ευρώ, ένα σκούρο χρώμα, δεδομένου ότι θα φωτιστεί με μια ψυχρή λεντοτενία ή μια θερμή λεντοτενία, θα το αλλάξει. Οπότε το να το βάψω είναι τεράστια συντήρηση. Με την προοπτική βέβαια ότι δεν έχει κάποιες ζημιές, ότι δεν χρειάζεται να κάνω σοβαρές επισκευές, όπως μπορεί να είναι ένας τοίχος που έχει υγρασία. Ωραία. Μαριάννα μου, έτσι έχει περάσει σχεδόν 1 ώρα που είμαστε μαζί παρέα και συζητάμε για αυτό το θέμα, που εγώ έτσι ομολογώ ότι έμαθα πράγματα τα οποία δεν περίμενα. Δεν είχα μπει στη διαδικασία ποτέ να αναζητήσω, θα πω. Οπότε θέλω έτσι σιγά σιγά, πριν κλείσουμε τη σημερινή συζήτηση, να μας πεις ένα πολύ σημαντικό πράγμα που είναι βασικό να μας μείνει από το σημερινό webinar. Ο σχεδιασμός του δωματίου του παιδιού πρέπει να γίνεται ως ένας χώρος διημέρευσης, δεν είναι απλά ένας χώρος ύπνου. Χρειάζεται να ενσταλλάξουμε στην καθημερινότητα του παιδιού τις ανάγκες του και τις ανάγκες αυτές να αποδώσουμε στο χώρο. Είναι πολύ σπουδαίο να είναι συμμετοχικά τα παιδιά σε όλο αυτό. Να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά μας και να εκπαιδευτούμε και εμείς να χρησιμοποιούμε παλιότερα αντικείμενα με διαφορετικό τρόπο, γιατί αυτό μας κάνει να νιώθουμε πλήρεις, να νιώθουμε πλουσιότεροι. Μεγάλα πάνελ μπορούν να χρησιμοποιηθούν και να φτιαχτούν αυτοσχέδια εργατέχνης με τα παιδιά μας, τα οποία θα πλαισιώσουν ένα πολύ μεγάλο τοίχο. Ο φωτισμός, τα υφάσματα είναι επίσης πολύ σημαντικά για την αρμονία των χρωμάτων συνδυαστικά. Δεν ξεχνάμε το ταβάνι. Σκεφτόμαστε και ζούμε σε έναν κόσμο τρισδιάστατο και έτσι τον προσεγγίζουμε και τον αναγνωρίζουμε. Και φυσικά αν έχουμε 2 παιδάκια μέσα σε ένα δωμάτιο, έχει νόημα να φτιάξουμε ζώνες με διαφορετική χρωματική απόχρωση, κυρίως για λόγους ταυτοποίησης της συνύπαρξης και όχι διαχωριστικά, περισσότερο συνθετικά. Αν λοιπόν τα κάνουμε όλα αυτά και επιτρέπουμε η ανάγκη του παιδιού να υπάρχει μέσα στο χώρο και ανανεώσουμε παλιότερα έπιπλα με τις εξαιρετικές τις Wood Aqua επιλογές που έχει η Craft σε όλα αυτά τα χρώματα, είναι σίγουρο ότι θα βιώσουμε έναν αέρα ανανέωσης. Και το πιο ουσιαστικό, το οποίο δεν υπάρχει σε κανένα χρωματολόγιο, σε καμία εταιρεία χρωμάτων, σε καμία αρχιτεκτονική προσέγγιση, είναι να νιώθουμε εμείς ότι αυτό το περιβάλλον που έχουμε φτιάξει, με ή χωρίς ηθικό, φιλοξενεί συμπεριφορές που για μας είναι προτιμητές, αρεστές, επιθυμητές της επιλογής μας. Μαριάννα, μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κάθε συζήτηση μαζί σου μας ανοίγει περισσότερο το μυαλό. Σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν και σήμερα μαζί μας. Και έτσι έχω αφήσει και το προφίλ της Μαριάννας από το Project Parenting στα σχόλια, με την οποία Μαριάννα, εντάξει, είναι εδώ πια 6 χρόνια. Έχουμε κάνει πάρα πολύ υλικό παρέα για πραγματικά τόσα πολλά θέματα που μπορείτε να βρείτε μέσα στο projectparenting.gr. Ευχαριστούμε πολύ και την Craft Paints που έτσι κάναμε μαζί, ήταν εδώ μαζί μας σήμερα να στηρίξει αυτό το webinar και να μοιραστούμε έτσι, να μοιραστεί η Μαριάννα όλη αυτή τη γνώση μαζί μας. Και εντάξει, ευχαριστούμε και όλους εσάς εννοείται, που είστε εδώ, που νοιάζεστε, που ψάχνεστε και θέλετε κι εσείς έτσι συνέχεια να μαθαίνετε περισσότερα και να γίνεστε καλύτεροι, έτσι να εξερευνείτε περισσότερες επιλογές. Εμείς εννοείται ανανεώνουμε το ραντεβού μας και εμείς, Μαριάννα, έτσι έχουμε πολλά μπροστά μας που έρχονται. Και εδώ στο Project Parenting, έτσι και αύριο και τις επόμενες εβδομάδες έρχονται νέα webinars, έτσι να ξανασυναντηθούμε. Θα σας αφήσουμε με ένα βίντεο και ελπίζουμε έτσι να έρχεται ένα πολύ ωραίο απόγευμα. Μαριάννα, με ένα βίντεο πολύ. Και ένα επιτέλειο. Ό,τι δεν μας αρέσει, το ζωγραφίζουμε, το διορθώνουμε και το αλλάζουμε και στο χώρο μας και στη ζωή μας. Έτσι, ρε Μαριάννα. Σε ευχαριστούμε πολύ.
Την αγάπη μου σε όλους. Έχει γεννηθεί το μωράκι μας και πάμε στο σπίτι, είτε αν έχουμε γεννήσει στο σπίτι, είμαστε ήδη στο σπίτι, γυρίζουμε στο σπίτι, τι φροντίζουμε τις πρώτες 24 ώρες. Να παίρνω αγκαλιά τελικά το παιδί μου για να το κοιμίζω ή μήπως κακομαθαίνει. Και να δούμε τα βασικά αναπτυξιακά ορόσημα για τα βρέφη και τα νήπια. Σήμερα θα απαντήσουμε στο ερώτημα σε ποια ηλικία πρέπει το μωρό μας να ξεκινήσει baby-led weaning. Ποιες τροφές να αποφεύγουμε όταν το μωρό μας έχει κολικούς. Πάμε να δούμε μερικές προτάσεις για να ενισχύσουμε την θέση tummy time. Στην αρχή το νεογέννητο θα κοιμάται μεν, όχι συνεχόμενα δε. Γιατί έχει ανάγκη να φάει. Και ουσιαστικά καλύπτει το σώμα του εμβρίου κατά το τρίτο τρίμηνο της κύησης. Η βασική μορφή επικοινωνίας του παιδιού είναι το κλάμα. Υπάρχει τεράστιο άγχος. Οπότε, παίρνουμε συμβουλές από τους ειδικούς. Αυτό το βίντεο θα μάθουμε ποιες τροφές είναι κατάλληλες για να ξεκινήσουμε με τη μέθοδο baby-led weaning. Καταρχήν πρέπει να ξέρουμε ότι τα αυτοκίνητα σχεδιάζονται και δημιουργούνται για ενήλικες. Κατερίνα μου, σε αυτό το επεισόδιο θέλω να συζητήσουμε λίγο για τι γίνεται με το δέρμα του μωρού μόλις έχει έρθει στη ζωή. Και θα δούμε κάτι πάρα πολύ πρακτικό για την αποστήρωση του μπιμπερό. Οπότε, ξεκινώντας από τα βασικά, Αναστασία, γιατί είναι σημαντική η αποστήρωση και μέχρι ποια ηλικία πρέπει να γίνεται.